Καλησπέρα. Ξέρω που θα δικάω, αλλά δεν έχω δίπλωμα. Μήπως μπορούμε να κάνουμε ένα τέτοιο τη φάση. Δεν τη γράψουμε σε κάποια ακαδημία, τύπου. Α, είσαι έξυπνος εσύ. Εντάξει, με κάνεις τις διαδικασίες πόσες θέλει. Έχουμε 7 μαθήματα θεωρητικά, 12 μαθήματα πρακτικά και μετά από εκεί και πέρα εξετάσεις. Ελπίζω μόνο να μην εννοείται εξετάσεις αίματος, γιατί έχω ανεμία. Και το λάδι πόσο. Από ό,τι βλέπω εδώ, 8 ευρώ το ελαιόδωρο. Όχι από αυτό, για το άλλο. Α, αυτοκινήτου λες. 10 με 11 ευρώ το λίτρο ανάλογα με το κατασκευαστή. Ρε μπρο, μιλάμε για ποιοτική, να κάνουμε τον κόσμο να τσουρλήσει η φάση. Α, να μάθεις να δίνεις business shifts εδώ πέρα. Καλά, έτσι μου το θέτεις. Όχι, δεν ξέρω να οδηγάω. Αλλά εντάξει, πώς προκαλάβω. Να σου πω κάτι. Πάρ' την κάρτα μου. Τι είναι και 200 ευρώ, γιατί είναι το παλικάρι. Θα έρθει πάμε. Αύριο είμαστε κλειστά.